Καλώς ορίσατε στο The Social Talk. Σήμερα έχουμε μαζί μας τον Ανδρέα Ιωάννου, αρχιτέκτονας εδώ από την Πάφο. Καλώς όρισες. Γεια σας Κωνσταντίνε. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε πολύ που είσαι σήμερα μαζί μας. Στην Πάφο σε ξέρουν άντρο. Μάλιστα. Ο άντρος αρχιτέκτονας. Βέβαια έχει ακόμη έναν. Ας μείνουμε στο άντρος. Θα μιλήσουμε για έναν κομμάτι το οποίο είναι άγνωστο για μένα, φαντάζομαι και για πολλοί κόσμο, και να μάθουμε και ωραία πράγματα από το δικό σας τον τομέα. Μάλιστα. Αν έπρεπε να συστηθείς σε κάποιον που δεν σε γνωρίζει, με 2 γραμμές, πώς θα συστηνώσουν? Ο άντρος ο αρχιτέκτονας, όπως το είπες, εργάζομαι στην Πάφο τα τελευταία 15 χρόνια. Εξασκώ το επάγγελμα και προσπαθούμε να καλυτερεύουμε με την ημέρα, με τον χρόνο. Ναι. Το ταξίδι στο κομμάτι του τον πότε ξεκίνησε? Η απόφαση ήταν από παιδική ηλικία, εντελώς συμπτωματικά. Πάντα άρεσκε μου οι κατασκευές και ο σχεδιασμός. Και πήρε έτσι μια πορεία από μόνον του. Ναι. Ακολούθησα, τελείωσα σπουδές μου και επίστρεψα πίσω στην Κύπρο για να ξεκινήσω την επαγγελματική πορεία. Στην Κύπρο υπάρχει και η τάση να ακολουθούμε και το επάγγελμα των γονιών μας. Καμία σχέση. Ναι, στη δική σου περίπτωση καμία σχέση. Καμία σχέση. Οκ. Ίσως ερεθίσματα ξεκινώντας το ταξίδι του στο κομμάτι σου. Κάποιον πρόσωπο που σε ενέπνευσε? Δυστυχώς δεν είχα κάποιον πρόσωπο που να σχετικό με το επάγγελμα, αλλά στη διάρκεια των σπουδών και κάποιες δουλειές που έκανα στο εξωτερικό, σε κάποια γραφεία, ήταν έτσι πολλά χαρακτηριστικές στο να εξελίξουμε το κομμάτι της προσωπικότητας του αρχιτέκτονα και το πώς αντιλαμβανόμαστε την αρχιτεκτονική σε σχέση και με τον τόπο μας και με το τι γίνεται σε παγκόσμια κλίματα. Σε ποιες χώρες εργάστηκες? Εργάστηκα στην Ελλάδα στη διάρκεια των σπουδών μου και στην Αγγλία όταν πήγα με πεταρτιακό δούλευα παράλληλα σε ένα γραφείο στο Λονδίνο. Ναι. Εντελώς διαφορετικό φαντάζομαι νοοτροπία στην Αγγλία. Καμία σχέση. Είναι εντελώς άλλη προσέγγιση. Δουλεύουν σε πολλά ψηλό επαγγελματικό επίπεδο. Κάποιες φορές βάλουν τον επαγγελματισμό και πάνω από την αρχιτεκτονική που είναι καλοντών, αλλά η προσέγγιση και το στήσιμο είναι πολλά μπροστά από τις υπόλοιπες χώρες. Δηλαδή πιο κάθετη, πιο αυστηρή. Πιο κάθετη, πιο killer, Ναι. πιο και το επιχειρηματικό κομμάτι έχουν το δειμένο με την αρχιτεκτονική σαν επάγγελμα. Που στην Κύπρο δεν υπάρχει τούτο το κομμάτι. Δεν υπάρχει σε τόσο εξελιγμένο βαθμό. Ναι. Δεν το αντιμετωπίζουν τόσο πολλά σαν επιχείρηση. Ένα αρχιτεκτονικό γραφείο περισσότερο βλέπεις το κομμάτι το τεχνικό της αρχιτεκτονικής. Τα άλλα ούλα που πρέπει να έχει ένα γραφείο να λειτουργεί σαν επιχείρηση. Στην Κύπρο δυστυχώς δεν τα έχουμε, γιατί λόγω μεγέθους της Κύπρου δεν μπορεί να απτυχθεί ένας τέτοιος οργανισμός και να δομηθεί όπως δομείται μια επιχείρηση ιδιωτική. Ναι. Στη δική σου περίπτωση να υπάρξει μια καλή χημεία με τον άνθρωπο που να σε επιλέξει, δηλαδή, ή πώς πατήσεις να είσαι λίγο πιο αμέτωχος στο καθαρά επαγγελματικό, γιατί μπορεί να χαλάσει λίγο το θέμα. Αν δεν υπάρχει χημεία, δεν μπορείς να ανταποκριθείς. Ναι. Και είναι καλύτερα να σταματάς τη συνεργασία από την αρχή. Γιατί η αρχιτεκτονική είναι τόσο μαθηματικά. Είναι και μια τέχνη, αλλά παράλληλα είναι και μηχανική. Που χρειάζεσαι τον πελάτη δίπλα σου από την αρχή ως το τέλος, γιατί το αποτέλεσμα είναι ο χρήστης που να το βιώσει. Αν και που να του προσφέρεις, θα τον κάνει να αισθάνεται όμορφα, να θεωρεί ότι έβαλε τα λεφτά του σε κάτι που αξίζει, τότε να χαλάσει σε μεταγενέστερο στάδιο η σχέση. Γι' αυτό είναι καλά να αντιληφθείς την χημία από την αρχή και να δουλέψεις πάνω στην χημία. Ναι. Θα σε πάρω λίγα χρόνια πίσω, ξεκινώντας την πορεία σου. Ποιες προκλήσεις έτσι αναγκάστηκες να αντιμετωπίσεις στο να ξεκινήσεις, γιατί φαντάζομαι και ο δικός σας ο χώρος έχει τα δικά του, τις δικές του δυσκολίες. Δεν είναι εύκολο να ξεκινήσει κάποιος σε ένα γραφείο. Εγώ όταν επέστρεψα στην Κύπρο ήμουν υπάλληλος σε ένα γραφείο στη Λευκοσία. Μετακόμισα Πάφο, άνοιξα ένα παράρτημα του γραφείου. Το 2013 δυστυχώς το εκκλείσαμε, ενώ έγιναμε ένας μεγάλος οργανισμός και στην Πάφο λόγω της κρίσης. Και ξανάρχισα από το 0 μόνος μου πλέον.
άνοιξα το δικό μου γραφείο. Ευτυχώς σε βοηθήσαμε μας οι συνθήκες, δουλέψαμε και σκληρά και είμαστε σε ένα καλό στάδιο σήμερα. Ποια ήταν η μεγαλύτερη πρόκληση τότε στη μεταβάση από το ένα γραφείο στο άλλο? Να ξανααρχίσουμε τη δομή του γραφείου και να έρθουν δουλειές, γιατί χωρίς δουλειές να έρθουν δουλειές μέσα δεν μπορείς να οργανώσεις τίποτε. Ούτε υπάρχει η σχέση, ούτε μπορεί να αναπτύξεις ούτε ο εξοπλισμός σου, ούτε να προσλάβεις κόσμο, συνεργάτες για να μπορεί να μεγαλώσει. Ήταν δύσκολη η αρχή? Ήταν πάρα πολλά δύσκολη αρχή. Ναι. Και ξαναλέω ότι πολλοί συνάδελφοι που πέρασαν το στάδιο θεωρώ ότι είμαστε τυχερούς γιατί ανταποκριθήκαν κάποιοι πελάτες. Ήταν η περίοδος που ήταν η κρίση μεγάλη, ειδικά στο κομμάτι των ακινήτων, το να χτίσουν, το να κάνουν τα μεγάλα developers, να κάνουν μεγάλα project, που ήταν μια λυσίδα επαγγελμάτων που πειράστηκαν πάρα πολλά. Και δυστυχώς όποτε έχει μια κρίση βιώνουμε το πρώτο. Ναι. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που σταματά σε μια κρίση είναι η ανάπτυξη. Μάλιστα. Παρακολουθώντας και στη σελίδα σας στο διαδίκτυο, αλλά και έξω που βλέπω κάποια έργα, καταλάβω και ανήκουν σε σένα και στην ομάδα γενικότερα. Έχετε μια χαρακτηριστική υπογραφή, κάποια στοιχεία τα οποία στο μεγαλύτερο αριθμό σε εκείνα που κάνετε είναι Ανδρέας Ιωάννου και η υπόλοιπη ομάδα. Τι χαρακτηρίζει το δικό σας? Λοιπόν, τούτο χτίζεται, Κωνσταντίνο, δηλαδή αποφασίζεις όχι μια γραμμή συγκεκριμένη, λίγο πιο πολύπλοκη διαδικασία, σχεδόν αν η αρχιτεκτονική σαν αποτέλεσμα φαίνεται κάτι απλό. Πρέπει να βάλεις κάποιους κανόνες. Δηλαδή, αν σε απασχολεί η λειτουργία των πραγμάτων, έχεις κάποιον έργο, πρέπει να έρθει κάποιος πελάτης κοντά σου, τι είναι το σημαντικό για σένα, τι είναι το σημαντικό για τον πελάτη. Εμείς, σαν γραφείο, θεωρούμε ότι είναι απλά να προσφέρουμε μια εικόνα, είναι να λύσουμε τα λειτουργικά προβλήματα, να τα συσχετίσουμε με τον budget που έχει ο πελάτης, να ανταποκριθούμε σε τον budget και να προσφέρουμε ένα χώρο που είναι και λειτουργικός, αλλά και αισθητικά σωστός και για τον χρήστη, αλλά και για την πόλη. Γιατί ένα από τα καλά κακά της αρχιτεκτονικής είναι προσωποποιημένη. Είναι δικό μου το σπίτι, είναι δικό σου. Ανήκει και στην πόλη, είναι η εικόνα της πόλης μας. Οποιοδήποτε έργο διαμορφώνει και την εικόνα μιας πόλης και την εικόνα μιας χώρας. Άρα λοιπόν πρέπει να έρθει να προσαρμοστεί και λίγο. Πρέπει και να προσαρμοστεί και να προσφέρει και κάτι παραπάνω και να μην δημιουργήσει μια έτσι δυσφορία στον ιστό της πόλης. Ναι. Ποιο είναι το λάθος που κάνουν πιο συχνά οι Κύπροι όταν ξεκινούν τη διαδικασία τούτη? Να πάνε σαν αρχιτέκτονα, τι είναι το πιο συχνό που ακούεις? Το πιο συχνό είναι όταν κάτσεις, ειδικά στο πρώτο ραντεβού μαζί τους, να σου πούν τις ανάγκες τους. Οι ανάγκες τους δεν περιορίζονται στα βασικά, αν μιλούμε πάντα για κατοικία, που χρειάζεται ένας να έχει χώρους στο σπίτι του. Φαντάζονται και θέλουν πάρα πολλούς χώρους, χωρίς να ανταλαμβάνονται ότι εκείνοι οι χώροι που θέλουν πόσο συχνά χρησιμοποιούνται και τι κόστος θα έχουν. Ναι. Και δυστυχώς τις πλήστες φορές απογοητεύονται. Και θέλει έτσι μια προεργασία και μια συνεχή έτσι, επαφή για να τους φέρει και που πρέπει, έτσι ώστε να μην εξοδέψουν κάτι που να μην είναι στα μέτρα τους και να εγκλωβιστούν μια ζωή, να είναι σκλάβοι του δανείου για το σπίτι. Ναι. Αλλά παράλληλα να έχουν και κάτι που να νιώθουν όμορφα και άνετα μέσα. Ποιο ήταν το πιο παράλογο που σου ζητήσασαι σε ένα σπίτι? Μιλούμε για σπίτια πλέον σε αυτή τη στιγμή. Παράλογο δεν μπορώ να πω ότι είχα κάποια ιδιαίτερη παράλογη απέτηση. Ναι. Απλά περισσότερο υπερβολές σε χώρο. Έχουμε στην Κύπρο την νοοτροπία, που το θεωρώ λάθος εγώ, να κάνουμε μεγάλα σπίτια, τεράστια σπίτια, τεράστιους χώρους. Γιατί θεωρείς επικρατεί τούτη η επιλογή νέων ζευγαριών και όχι μόνο στο να κάνουν, τον πλανούμε στην Κύπρο, να κάνουμε οκέλες? Το είναι μεγάλο κεφάλαιο το μεγάλο σπίτι. Να ξαναπάω πίσω σε που σου είπα πριν, ότι δεν έχουμε αντίληψη τι σημαίνει ένας χώρος, πόσος πρέπει να είναι. Και πολλά πιο μεγάλο το θέμα του μεγέθους
μιας κατοικίας και ενός χτίσματος. Δηλαδή μπαίνει και σε τομείς της βιωσιμότητας της ανάπτυξης. Δεν μπορούμε να σπαταλούμε πόρους, φυσικούς πόρους, για να κάνουμε κάτι που δεν το χρειαζόμαστε. Δηλαδή πρέπει να γίνουμε όλοι πιο μετρημένοι. Δηλαδή να αντιληφθούμε πόσους χώρους πραγματικά χρησιμοποιούμε. Τι σημαίνει κατοικία. Δηλαδή είναι ο προορισμός μας, ειδικά με τον τρόπο ζωής μας πλέον, είναι ο προορισμός μας τη νύχτα. Απλά για να διπνήσουμε, να ξεκουραστούμε και να ξαναρχίσουμε την επόμενη μέρα τη ζωή μας, με τις υποχρεώσεις μας, με όλα. Δεν χρειάζεται να σπαταλούμε τόσα τετραγωνικά, τόσο πολύτιμη γη για να χτίζουμε μεγάλα κτίρια, μεγάλα σπίτια, χώρους αχρίαστους που να τους χρησιμοποιούμε μια φορά τον χρόνο, να τους χρησιμοποιήσουμε. Υπάρχουν και οι κοινόχρηστοι χώροι που τους προσφέρει η πόλη που μπορούμε να τους χρησιμοποιήσουμε και να τα έχουμε τα πάντα σπίτι. Π.χ. λέω ένα γυμναστήριο. Γιατί να κάνω ένα γυμναστήριο στο σπίτι, αφού μπορώ να πάω να γραφτώ σε ένα γυμναστήριο, να κοινωνικοποιηθώ κιόλας, να δω άλλον κόσμο, να μιλήσω, γιατί πρέπει να το έχω σπίτι. Σωστό. Σαν τούτα υπάρχουν πολλά παραδείγματα που αναλώνουμε πολύ χώρο και πολλές πρώτες ύλες. Ποιο είναι το ποσοστό που φεύγει από το γραφείο σου εντελώς άλλα πράγματα στο νου του? Όταν μιλούμε για ιδιωτικές κατοικίες, οι πλήστοι. Οι επιχειρηματίες είναι πιο solid, ξέρουν τι θέλουν, γιατί πάντα συνδεδεμένο με το επιχειρηματικό κομμάτι. Αλλά οι ιδιώτες χρειάζεται μια... Ναι. Εντάξει, γι' αυτό έρχονται στους ειδικούς για να τους λύσουν όλες... Και είναι καλά να συζητούν με τον αρχιτέκτονα τους οι πελάτες. Δηλαδή μπορεί να τους βοηθήσει να καταλήξουν κάπου σωστά. Ναι. Αγαπημένα υλικά που χρησιμοποιείς? Λοιπόν, η μανία μας στο γραφείο είναι τα φυσικά υλικά. Δεν μας αρέσκουν τα ψεύτικα στο πω υλικά. Υλικά που είναι πλαστικό και μοιάζει με μάρμαρο, π.χ. μοιάζει με ξύλο. Αρέσκει μας η επαφή με το φυσικό υλικό, γιατί θεωρούμε ότι διατηρείται στον χρόνο. Υπάρχει και η φυσική φθορά που δίνει την σχέση μαζί του. Δεν νιώθεις ξένο ψυχρό, νιώθεις άνετα να σε περιβάλλουν και να έχεις επαφή με φυσικά υλικά. Και υπάρχει ειλικρίνεια στο σχεδιασμό. Ένας σχεδιασμός που δεν είναι ειλικρινής πάντα καταλήγει σε κάποια χρόνια είτε να φεύγει από τη μόδα, ή να με διατηρεί στον χρόνο, ή να θέλει αναγέννηση σε λίγα χρόνια. Και θέμα budget όμως, είναι λίγο πιο ακριβό? Νομίζω ότι το budget συσχετίζει το με την ορθή χρήση. Ναι. Αν μην γίνονται υπερβόλες στη χρήση τέτοιο φυσικό υλικό. Αν βάλουμε κάτι καλό, να το έχουμε και παραπάνω χρόνια. Το καλό πάντα, η ποιότητα λίγο συνδεδεμένη με τη χρήση. Δηλαδή, μπορεί να φαίνεται ακριβώς στην αρχή, αλλά έναν υλικό που είναι ακριβό, αλλά έχει μια εκτεταμένη χρήση και αντέχει στον χρόνο, τελικά ευθυνό είναι ακριβό. Ναι. Αν βάλεις κάτι πρόχειρο γιατί ευθυνό και με τη χρήση χρειάζεται άλαμα σε 2 χρόνια, τότε είναι ευθυνό. Μπορεί να είναι και διπλάσια η τιμή. Ποιοι συνδυασμοί είναι οι πιο κλασικοί και ωραίοι έτσι εξωτερικά? Νομίζω έχει σχέση και με το που χτίζεις. Δηλαδή το περιβάλλον γύρω σου, η γη, τα χρώματα της, η φυσική πέτρα, η φυσική βλάστηση, τα υλικά στην αυθεντική του μορφή, και σαν γεωμετρία, αλλά και σαν εσωτερικός διάκοσμος. Πρέπει να συνδέεις πάντα με το περιβάλλον που έχει γύρω. Δηλαδή ένα σπίτι στις πλάτρες δεν πρέπει να είναι το ίδιο με ένα σπίτι στην Πάφο. Ναι. Ποια υλικά δεν πρέπει να έχουμε... Μάλλον θα κάνω την ερώτηση διαφορετικά. Ποια υλικά δεν ταιριάζουν στην Κύπρο και τα βλέπουμε συχνά? Δεν είμαστε δογματικοί στο γραφείο με τα υλικά. Απλά θεωρούμε όλο το φάσμα της υλικότητας και στην αισθητική τους, και στην αισθητική παράμετρο, αλλά και στη βιοκλιματική τους παράμετρο. Η χρήση κάποιου υλικού το οποίο μπορεί να μου προσφέρει και επιπλέον θερμομόνωση ή επιπλέον κάλυψη από καιρικές συνθήκες, συνδυάζεται στο να επιλέξει κάποιον υλικό και που θα το χρησιμοποιήσει. Ναι. Τα τελευταία χρόνια βλέπουμε έντονα και τον μπετόν, το οποίο συνδυάζεται και με ξύλο και με πέτρα. Γιατί η επιλογή του μπετόν να μένει ακάλυπτο? Κατάλαβες τι εννοώ? Εμφανές, είναι το εμφανές χειρόδημα. Ναι.
Τούτο και λίγο αρρώσκια των αρχιτεκτονών. Πάντα έχουμε έτσι Ναι. έναν έρωτα προς το εμφανές κυριοδομά. Γιατί έτσι που είπα πριν είναι η αυθεντικότητα του υλικού, όπως βγει από την μάνα. Έχει και την τραχιάνη επιφάνεια, και την ατέλεια, είναι το τέλειο υλικό. Βλέπεις την αδυναμία του, αλλά είναι εκείνο που σου δημιουργεί τη σχέση με το υλικό. Δηλαδή να πάω να τον τζίσω, να πάω να το... Υπάρχει δυσπιστία από τους Κυπραίους, γιατί το βλέπουμε πολύ συχνά τα τελευταία χρόνια. Οι Κύπροι πιο παλιά ήταν πιο δογματικοί. Δηλαδή θεωρούσαν έναν εμφανές κυρόδημα, ας πούμε, ότι έλειψαν τα λεφτά και ενσωματίστηκε. Ναι. Πλέον και με τις εικόνες που βλέπουν και το τι γίνεται στο παγκοσμιό, δεν έχουν την άποψη. Δηλαδή, είναι πιο πολλά στο να ακούσουν τον αρχιτέκτονα στην αισθητική του όλου κτηρίου. Θεωρείς ότι η Κύπρος, γενικά το νησί μας, έχει ταυτότητα? Τα τελευταία χρόνια μπορώ να πω ότι αρχίσαν και γίνονται καλές δουλειές. Είναι πλέον έναν ωραίο κτίριο. Πλέον αρχίσαν όλοι και ο επιχειρηματικός κόσμος, και οι ιδιώτες, και οι επαγγελματίες του τομέα, οι αρχιτεκτονές να ενδιαφέρονται πώς θα ενταχθεί ένα κτίριο στην πόλη, και ειδικά σε περιοχές που υπάρχει και ο παλιός ιστός στα παραδοσιακά κτίρια, βλέπεις ένα σεβασμό και μια συνέχεια, χωρίς να προσπαθούμε να κάνουμε κόπη την παραδοσιακή αρχιτεκτονική, προσπαθούμε να σεβαστούμε και να δείξουμε τη διαφορά περίοδου του παραδοσιακού που το νέο. Αλλά χωρίς να γίνεται επίθεση και να καπελώνουμε το παραδοσιακό. Ναι. Το βλέπουμε έντονα, ας πούμε, στη Λεμεσό, που εγέμωσε η πόλη με ουρανοξύστες. Σαν εικόνα προσωπικά, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο λέω, τι ωραίο. Αν ήταν, ας πούμε, εκείνη η μάζα υπήρχε σε ένα σημείο συγκεκριμένο και ήταν λίγο εκτός που το κέντρο, θα το βλέπα διαφορετικά. Δεν ξέρω η δική σου άποψη ποια είναι. Θα ήθελα να... Τούτον Κωνσταντίνο λίγο πιο σύνθετο το θέμα με τους ουρανοξύστες. Δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει και μια εικόνα του ουρανοξύστη. Η πολιτική για τα ψηλά κτίρια στην Κύπρο δυστυχώς έγινε και για επενδυτικούς λόγους, όχι για λόγους πολεοδομικούς, κοινωνικούς. Το να χαρακτηρίσω μια περιοχή για ψηλά κτίρια σημαίνει ταυτόχρονα πρέπει να γίνεται μια συνέργεια άλλων πραγμάτων. Η ανάπτυξη καθ' ύψος συνήθως επιλέγεται για να μην σπαταλήσουμε τη γη μας. Ναι. Δεν μπορούμε ταυτόχρονα να μεγαλώνουμε και οικιστικές ζώνες, αλλά ταυτόχρονα να πίνουμε και καθ' ύψος. Δηλαδή θεωρώ ότι είναι θέμα του κράτους και θέμα του Υπουργείου Εσωτερικών Κυριών να έρθει στην πολιτική που εφαρμόζει στα τοπικά σχέδια. Υπάρχει μια αναθεώρηση τώρα που πρέπει να τα λάβουν όλα υπόψη. Πρέπει να αποφασίσουν τι θέλουμε σε τον τόπο. Δεν μπορεί άναρχα να αποφασίζουμε δάμε να γίνουν ψηλά κτίρια, δάμε θα γίνουν ψηλά κτίρια, δάμε να γίνει οικιστική, δάμε τουριστική. Πρέπει να υπάρχει ένα πιο μεγάλο σχέδιο. Να εμπλεκούν περισσότεροι επαγγελματίες, όχι μόνο πολεοδόμοι, μηχανικοί, αρχιτέκτονες. Πρέπει να μπουν και άλλοι τομείς, να γίνουν και άλλες μελέτες στο να καταρτιστεί ένα τοπικό σχέδιο και να αποφασιστεί με επιστημονικά κριτήρια ότι θέλω ψηλά κτίρια δάμε για τούτον και τούτον τον λόγο. Και όχι απλά για να δω, ας πούμε, επιχειρηματικό κίνητρο ανάπτυξης αποφασίζω κάνω ψηλά κτίρια. Ναι. Γι' αυτό είναι το απάντο, είναι καλό ή κακό. Καταλαβαίνω πώς το λες. Απλά εγώ θεωρώ ότι σαν νησί δεν έχουμε χαρακτήρα. Δεν έχουμε μια ταυτότητα. Δυστυχώς χάσαμε το. Ναι. Τα τελευταία χρόνια το χάσαμε. Είμαστε λίγο συγχυσμένοι στο αποφασίσουμε αν θέλουμε να μείνουμε ένα νησί ή να γίνουμε πόλεις. Δεν ξέρω ποιο είναι το σωστό και ποιο είναι το λάθος όπως είμαστε σήμερα, αλλά θεωρώ ότι πρέπει να υπάρχει μια ξεκάθαρη απόφαση. Ναι. Ότι πρέπει να γίνουμε πόλεις ή πρέπει κάποια κομμάτια να μείνουν τα χαρακτηριστικά που έχει ένα νησί. Σωστό. Θα σε πάρω πίσω στο κομμάτι που συζητούσαμε πριν, η αισθητική σε σχέση με τη λειτουργικότητα στο χώρο. Πώς προσπαθείς εσύ να τα βάλεις σε μια κανονικότητα, μια ευθεία και πόσο δύσκολο είναι? Λοιπόν, είναι το δύσκολο κομμάτι της αρχιτεκτονικής, αλλά είναι η βάση της αρχιτεκτονικής. Για μας και προσωπικά εγώ και στο γραφείο η λειτουργικότητα θεωρούμε ότι είναι
είναι το νούμερο ένα κριτήριο που πρέπει να αρχίσουμε. Γιατί χωρίς να λύσεις τη λειτουργία, όσο όμορφο χώρο και να προσφέρεις σε κάποιον, όταν τελειώσει αρχίζει να χρησιμοποιείται ο χώρος. Αν δεν είναι λειτουργικός, να αρχίσει να ενοχλεί. Γι' αυτό είναι πολλά ουσιαστικό να λύσεις τη λειτουργία. Δηλαδή τις απαιτήσεις που έχει ένα διάγραμμα αναγκών, είτε είναι επιχειρηματικό είτε είναι ιδιωτικό, πρέπει να μπουν κάτω, να λυθούν λειτουργικά. Ο αρχιτέκτονας πάντα έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του την αισθητική, που είναι να καταλήξει αισθητικά το κτίριο. Αλλά τον πελάτη πρέπει να τον πάρει βήμα-βήμα μέσω της λειτουργίας, πρέπει να καταλάβει τη λειτουργία, να την αποδεχτεί, να στα μέτρα του. Και η αισθητική να την αφήγει πιο πολλά στον αρχιτέκτονα. Γιατί έχει να κάνει, όπως είπα πριν, και με το περιβάλλον, το που είναι το κτίριο, το ότι είναι η γραμμή σε εισαγωγικά του κάθε αρχιτέκτονα. Από τη στιγμή που τον επέλεξε, σημαίνει ότι αρέσκει σου η αισθητική του. Αλλά θεωρώ ότι το πρώτο είναι η λειτουργικότητα που πρέπει να λυθεί. Ναι. Και μετά η αισθητική. Λες για το περιβάλλον. Σου έτυχε, να πούμε, σε μια περιοχή που δεν ταιριάζει π.χ. ένα κόνσεπτ, έναν υλικό, ένα είδος να γίνει ένα χτίσμα, να υπήρξε διαφωνία με τον άνθρωπο που σε εμπιστεύτηκε? Αρκετές φορές. Ναι. Σε αυτό το σημείο ότι θα μπει στη διαδικασία να εξηγήσεις. Μπαίνεις σε διαδικασία αναπόφευκτα και πρέπει να επιμένεις στο να του εξηγήσεις τους λόγους και το γιατί δεν πρέπει. Ναι. Δεν μπορώ να πω ότι πάντα το πετυχαίνουμε, αλλά ειδικά όσο γίνεσαι πιο έμπειρος, θεωρώ ότι μπορεί να επιβάλλεις, μπορεί να είναι και λάθος η λέξη που χρησιμοποιώ, να προστατεύσεις τον πελάτη, στο να αποδεχτεί εκείνο που λες, γιατί είναι θεωρητικά σωστό. Ναι. Στην Πάφο, πώς είμαστε στο κομμάτι της αρχιτεκτονικής? Το κέντρο της πόλης είδαμε ότι άλλαξε κάποια κτίρια που στο πέρασμα των χρόνων αφέθηκαν. Είδαμε ότι και ο Δήμος και γενικότερα διάφοροι από το δικό σας τομέα έδωσαν μια άλλη ζωή. Πώς βλέπεις την εξέλιξη της πόλης? Θεωρώ ότι στα τελευταία 10-15 χρόνια γίνεται αρκετά καλή δουλειά από όλους τους συναδερφούς. Υπάρχει ένας καλός και υγιής ανταγωνισμός. Και το πιο κέριο είναι ότι εμπήκαν και οι επιχειρηματίες και οι διάφοροι οργανισμοί, ακόμα και οι ιδιώτες, στο να έχουν απαιτήσεις που την αρχιτεκτονική. Δεν τη θεωρούν απλά, κάμε μου ένα σχέδιο να το χτίσω, να τελειώνουμε. Έχουν απαιτήσεις που τον αρχιτέκτονα. Τότε το πράγμα δημιουργεί μας μια καλή πίεση στο να προσφέρουμε κάτι το οποίο να στέκει και λειτουργικά και αισθητικά στην πόλη. Σου έτυχε σε ένα κτίριο το οποίο ετοιμάστηκε από κάποιον άλλο συνάδελφό σου και έπρεπε να κάνεις μια συνέχεια πιο δίπλα εσύ. Θα πάει σύμφωνα με αυτό που υπάρχει δίπλα, δηλαδή θα κρατήσεις μια γραμμή ή θα κάνεις κάτι εντελώς διαφορετικό για να δείξεις σαφώς τη δουλειά σου? Είναι πολύ εγωιστικό να θέλεις να δείξεις πάντα τη δουλειά σου. Πάντα αφήνεις το στίγμα σου. Είναι ένα, ας πούμε, προϋπόθεση ότι πρέπει να φύγω το στίγμα μου για να σχεδιάσω κάτι. Το τι είναι δίπλα πάντα σχετικό. Μπορεί ούτε να το απορρίψεις, αλλά ούτε να το αποδεχτείς. Κυρίως το τι είναι δίπλα έχει σχέση με το παραδοσιακό, να σου το πω, ή με το νέο που είναι δίπλα, το πώς πρέπει να το ακολουθήσεις, και το φυσικό περιβάλλον. Είναι το πρώτο που βλέπεις, την παράδοση, την κληρονομιά που έχουμε στην αρχιτεκτονική και το φυσικό περιβάλλον. Όχι τόσο στα νέα κτίρια, το θα κάνω κάτι που να σέβεται τον ιστό γιατί έγινε κάτι σύγχρονο δίπλα μου. Ποιο στοιχείο που τα παλαιότερα χτίσματα που έχουμε εξαιρετικά στο κέντρο της Πάφου, και όχι μόνο στην Πάφο, σε όλες τις επαρχίες, ίσως να δανειστείς μια ιδέα και να το φέρεις στο 2025-2026? Δανειζόμαστε πάρα πολλές ιδέες που την παραδοσιακή αρχιτεκτονική. Η παραδοσιακή αρχιτεκτονική ήταν μια εξελικτική διαδικασία. Δεν ήταν από επαγγελματίες, προέκυπτε και άλλαζε με το χρόνο που τις ανάγκες των χρηστών. Σαν παράδειγμα να πω, η έννοια της εσωτερικής αυλής πλέον τη χρησιμοποιούμε κατά κόρο, γιατί προσφέρει και την ιδιωτικότητα, έναν καλό αερισμό, ένα μικρό περιβάλλον και έχει και διάφορα στοιχεία που προσπαθούμε να τα φέρουμε στο σήμερα με κάποια άλλη τεχνοτροπία, να το πούμε.
Αλλά ειδικά στο πλαίσιο της βιοκλιματικότητας, της ιδιωτικότητας του ιστού της πόλης, πολλά στοιχεία και πολλές ιδέες που αντλούμε από την παραδοσιακή αρχιτεκτονική και δουλεύουμε με κάποιον πιο σύγχρονο τρόπο. Ναι. Στο κέντρο της πόλης είδαμε και πάρα πολλά καινούργια έργα που βοηθούν και τον τουρισμό. Θεωρείς ότι τώρα τα δύο συνάδουν, μπορούν να συνεργαστούν, η ανάπτυξη για τον τουρισμό, στο να μην αλλοιωθεί? Είναι προϋπόθεση να συνυπάρχουν. Ναι. Δηλαδή θεωρώ ότι το ένα δουλεύει για το άλλο. Δηλαδή ένας τουρίστας για να έρθει στην Πάφο, αν δεν υπάρχει και μια καλή αρχιτεκτονική, μια καλή πόλη, γιατί να την επιλέξει? Δηλαδή, παίρνουμε το παράδειγμα όλων μας. Πάμε σε μια πόλη και μπορεί να ξαναπάμε στο εξωτερικό γιατί άρεσε μας και αρχιτεκτονικά και γαστρονομικά και διάφορα. Το ίδιο συμβαίνει και με τον τουρίστα που έρχεται στην Πάφο. Και το ένα δουλεύει υπέρ του άλλου. Έχουμε όμως τσίνα τα κτίρια, τσίνα τα μνημεία τα οποία θα ξαναφέρουν τον τουρίστα ξανά και ξανά. Έχουμε παλιά μνημεία, δυστυχώς νέα ακόμα δεν δουλέψαμε. Ούτε επενδύσαμε στο να γίνουν νέα. Στο λέω γιατί σε πάρα πολλές ευρωπαϊκές πόλεις, και όχι μόνο, και σε όλον τον κόσμο, που δεν είχαν ιστορία, δημιουργήσαν μόνοι τους ιστορία. Το παράδειγμα του Μπιλπάου, τον Κωνσταντίνο, που ναι, εκτοξεύσαν τον τουρισμό και την ανάπτυξη της πόλης από ένα μουσείο. Ναι, και λέω, εμείς έχουμε τόσο έναν όμορφο νησί που μπορούμε να το αξιοποιήσουμε με πάρα πολλούς τρόπους για να γίνει παγκόσμιος προορισμός, αλλά νομίζω υστερούμε στην ιδέα, στο όραμα, στους ανθρώπους οι οποίοι εναλλοποιήσουν μια ιδέα. Νομίζω περισσότερο τούτο είναι πολιτική του κράτους. Ναι. Και πολιτική των τοπικών αρχών με τη συνέργεια του κράτους. Εν τούτο που μίλησα πριν για το πώς αντιμετωπίζουν ένα τοπικό σχέδιο, που είναι παραμέτροι που πρέπει να ληφθούν υπόψη. Πρέπει να γίνουν επενδύσεις σε σύγχρονα χωρόσημα, σύγχρονους προορισμούς. Η παράδοση υπάρχει. Ξέρουμε την, προστατεύουμε την, θέλει και άλλη δουλειά στο να αναδείξουμε τους χώρους, αλλά πρέπει να προσφέρουμε και κάτι νέο. Να μην μείνουμε μόνο στην ιστορία μας. Σωστό. Πρέπει να δημιουργήσουμε και κάτι, έναν νέο προορισμό, έναν νέο στοιχείο που να επιλέξει κάποιος να έρθει στην Κύπρο και στην Πάφο ειδικότερα, σαν έναν άλλον πόλο. Τι θα μπορούσε να ήταν τούτο? Θεωρώ ένα μουσείο στην Πάφο. Είναι απαραίτητο, όχι απλά ανάγκη. Είναι απαραίτητο. Ένα πιο σύγχρονο μουσείο. Ένα πιο σύγχρονο, όχι μόνο διεθνών προδιαγραφών, αλλά και ψηλών απαιτήσεων. Είναι ένα χωρόσημο πραγματικό, όχι μόνο της Κύπρου, αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Έχουμε στην Κύπρο, το συζητούσα και πρόσφατα με φίλους, το μύθο της Αφροδίτης, Πέτρα του Ρωμιού. Και όταν πάει ένας τουρίστας, επειδή έτυχε να μου το πούν, πήγαμε στην Πέτρα του Ρωμιού και δεν είδαν κάτι το οποίο να είναι ο μύθος της Αφροδίτης, σε τούτο όλο που έχουμε το στοιχείο στην Κύπρο. Δηλαδή, ένα από τα στοιχεία μας είναι τούτο. Και όταν το σκέφτηκα, λέω, όντως, πάμε στο εξωτερικό και πάμε να δούμε κάποια μνημεία τα οποία τα φτιάχνουν τόσο ωραία και τόσο έξυπνα για να πουλήσουν το δικό τους το κομμάτι. Και εμείς έχουμε απλά την Πέτρα του Ρωμιού που απλά είναι πέτρα. Δεν έχει κάτι άλλο. Τίποτε άλλο. Έχει πιο αναγνώσεις του τον Κωνσταντίνο. Ναι. Το ένα είναι που τη μια να μην καταλήξεις καρτούν, Ναι. ή να προσφέρεις κάτι έτσι πιο γελίο, να το πούμε, για να δείξει μια ιστορία, ένα μύθο, μια παράδοση. Αλλά μπορείς με κάποιες έτσι ουσιαστικές παρεμβάσεις και μια ποιότητα ανάλογη εκείνου που θέλεις να αναδείξεις, και χτηριακά και σαν πληροφορία να το προσφέρεις στον τουριστά με μια ποιότητα. Η ποιότητα είναι πολύ σημαντική. Στις διάφορες παρεμβάσεις που μπορεί να κάνει μια κοινωνία, είτε είναι αρχιτεκτονικές, είτε είναι πολιτιστικές, πρέπει να βάλουμε και λίγο παραπάνω το μέτρο της ποιότητας. Να μην κάνουμε απλά κάτι για να κάνουμε. Ένα εστιατόριο π.χ. στην Πέτρα του Ρωμιού, έναν περίπτερο. Πρέπει να έχει μια αισθητική, μια ποιότητα. Πρέπει να διάγει μια πληροφορία για τον χώρο. Πρέπει να έχει και έναν μικρό χώρο που να αφηγείται το τι είναι, να έχει κάτι.
Όχι απλά έναν περίπτερο να κάνει και ο καφέ και μια κοκακόλα και να έχει μποξό και ο κάρτε και καπέλα να πολλά σουβέρνει. Σωστό, έχεις δίκιο, ναι. Χρειαζόμαστε να βάλουμε την ποιότητα. Δεν είναι μόνο το μέγεθος να κάνουμε κάτι μεγάλο εντυπωσιακό. Ας είναι κάτι μικρό, αλλά να είναι ποιοτικό, να είναι άριστο. Σωστό. Το κέντρο της πόλης που τα τελευταία χρόνια εξελίχθηκε και γίνηκαν και κάποια έργα και είμαστε σε μια τελική φάση στο να ολοκληρωθούν και κάποια και που ήταν παλιά η αστυνομία. Η αστυνομία της Πάφου. Εσύ πώς το βλέπεις μια αναγέννηση του κέντρου της Εντάξει, πόλης? είτε το βλέπουμε οποιοδήποτε σκοπιά. Το θέμα είναι το κέντρο της πόλης της Πάφου άλλαξε δραματικά. Έγιναν σοβαρά έργα, σοβαρή ανάπλαση, δημιουργηθήκα χρήσεις και τα έργα που αναφέρες. Θεωρώ ότι είναι προς τη σωστή κατεύθυνση. Κοινό που θεωρώ ότι ακόμα δεν το λύσαμε είναι να δημιουργήσουμε και ζωή. Τα κτίρια που μόνα τους ελέουν κάτι. Χρειάζεται μια κίνηση των ανθρώπων, να περπατά ο κόσμος, να τα χρησιμοποιεί. Κάποιες ώρες συμβαίνει τούτο. Δεν καταφέραμε να είναι όλη μέρα ζωντανό το κέντρο ακόμα. Δεν ξέρω αν είναι θέμα πληθυσμού της ίδιας της πόλης, δεν ξέρω αν είναι θέμα συγκέντρωσης του πληθυσμού της πόλης κοντά στο κέντρο, ακόμα και λειτουργιών. Πόσοι γραφειακοί χώροι υπάρχουν για να υπάρχει τούτη κίνηση τη διάρκεια της ημέρας. Η αγορά, πού βρίσκεται. Εν τα μόλ που είναι πυρήνας. Κάπου πρέπει να το δούμε, γίνει και το κομμάτι της ανάπλασης, απλά πρέπει να το δούμε και πλέον κοινωνικο-οικονομικά το θέμα για να έρθει ο κόσμος στο κέντρο και να αναδειχτεί τούτη ουλή ανάπλαση που έγινε και τα λεφτά που μπήκαν στο ιστορικό κέντρο. Ως επαγγελματίας, είδες λάθη τα οποία θα μπορούσαν, ή όχι λάθη απαραίτητα, θα το κάνουν διαφορετικά? Λάθη πάντα όλοι κάνουμε. Ναι. Θεωρώ όμως στον βαθμό για να κριτικάρω αρνητικά κάποιον έργο ή ότι απότυχε. Ναι. Εσύ βλέπεις λάθη που γίνονται ειδικά στο πολεοδομικό κομμάτι, ή επειδή ξέρω ότι είναι ένα φάσμα το οποίο είναι τεράστιο και προσπαθείτε εσείς να κάνετε όσο το δυνατό το καλύτερο σε αυτό το κομμάτι? Στο πολεοδομικό κομμάτι θεωρώ ότι υπάρχουν σοβαρές ελλείψεις. Νομίζω είπαμε το πριν, χρειάζεται μια πιο ολοκληρωμένη μελέτη, να εμπλακούν πολλοί τομείς. Ο πολεοδομικός σχεδιασμός είναι κάτι πιο μεγάλο. Είναι αρχιτεκτονική, αναφέρεται στην αισθητική. Ο πολεοδομικός σχεδιασμός είναι αυτό που χαρακτηρίζει το πώς θα δομηθεί μια πόλη, πώς θα εξελιχθεί και πώς θα υπάρχει σε 50-100 χρόνια. Και δεν αφορά μόνο τις χρήσεις τις καθημερινές, αφορά και πιο μεγάλες λειτουργίες, που θα εκπαιδευτεί ο κόσμος, που θα φάει, που θα πιει, που θα κινηθεί, που θα παρκάρει. Γιατί δεν το έχουμε? Είναι απορία μου και εμένα. Ναι. Προσπαθούμε το και μέσω των διάφορων συνδέσμων που έχουμε να γίνει μια έτσι πιο μεγάλη προσπάθεια στο κομμάτι του πολεοδομικού σχεδιασμού. Τούτα, επειδή ακόμα είναι στο κέντρο, είναι στην κεντρική κυβέρνηση του ο σχεδιασμός, που κατ' εμέ καλά να παραμείνει, απλά πρέπει να κάνουν πιο involve, να εμπλέξουν πιο πολλά τις τοπικές κοινωνίες, τους τοπικούς επαγγελματίες. Ναι. Όχι μόνο στην αρχιτεκτονική, ξαναλέω όλους τους τομείς. Είναι κάτι πιο μεγάλο το πολεοδομικό. Φαντάζομαι μπαίνει και το κομμάτι στη συζήτηση το επιχειρηματικό. Οι επιχειρηματίες θα ακολουθήσουν του πολεοδομικού σχεδιασμού. Ένας επιχειρηματίας που θα επενδύσει σε μια πόλη, εκείνο που να βρει σαν πολεοδομικών κανονισμών και σαν σχεδιασμό θα το ακολουθήσει. Ναι. Δεν πρέπει να είναι η επιχειρηματικότητα η πρώτη μας προσέγγιση. Η επιχειρηματικότητα έρχεται. Και όσο πιο καλή είναι η αρχική προσέγγιση του πολεοδομικού σχεδιασμού, τόσο πιο ποιοτική επιχειρηματική ζωή και επιχειρηματικές αποφάσεις θα υπάρχουν. Φαντάζομαι ένας επιχειρηματίας ο οποίος έχει μια εξυπνάδα και στο να στροφάρει να καταλάβει το σωστό, νομίζω να. Θα μπει κατευθείαν. Θα μπει κατευθείαν, ναι.
Στο κέντρο της πόλης, ξαναεπανέρχομαι στο κέντρο της Πάφου, είδαμε να χτίζονται τα τελευταία 2-3 χρόνια πάρα πολλά έτσι, πιο μοντέρνα κτίρια. Μαζί με το παραδοσιακό, ας πούμε, υπάρχει ένα κτίριο παραδοσιακό, έτσι, πιο παλιό χτίσμα, και δίπλα μια πιο σύγχρονη πολυκατοικία. Η άποψή σου, κάνουν μάτς. Σίγουρα κάνουν μάτς, πρέπει να υπάρχει τούτη η διαφοροποίηση, γιατί το κάθε χτίσμα πρέπει να δείχνει την εποχή του. Μπορεί να μιμούμαστε ένα χτίσμα και ένα κατασκευάσμα του 100 χρόνια πριν. Πρέπει να υπάρχει η χρονικότητα και το πότε έγινε ένα έργο, να το αντιληφθεί και ο επισκέπτης, ότι τούτον έγινε το 1900, το 2000. Ναι. Πώς ξεκινάει η ιδέα για κάποιον καινούριο έργο? Η ιδέα, όπως είπα και πριν, εξαρτάται πάντα από τις ανάγκες του χτιρολογικού προγράμματος και το υπάρχει γύρω, το φυσικό περιβάλλον. Πλέον είμαστε υποχρεωμένοι να το βλέπουμε και βιοκλιματικά, δηλαδή προσανατολισμός, καιρικές συνθήκες που εξυπηρετούμαστε περισσότερο από τον ήλιο, που πρέπει να το προστατεύσουμε. Έτυχε να σου δώσουν λευκό χαρτί, να σου πούν κάνε ό,τι θέλεις. Τελευταία χρόνια ευτυχώς θεωρώ ότι είμαστε από τους τυχερούς. Το λευκό χαρτί δεν υπάρχει ποτέ με την έννοια του κάνε μοναχτηριών και ό,τι να είναι. Πάντα υπάρχουν οι βασική προϋπόθεση του budget, σημαντικό το budget, γιατί χωρίς να υπάρχει budget δεν μπορεί να εκτελεστεί έναν έργο. Και να μείνουμε στο φανταστικό, στο θεωρητικό, πρέπει να το χτίσουμε. Το budget είναι μια σημαντική παράμετρος που καθορίζει την πάντα ο ιδιοκτήτης. Γιατί μόνο εκείνος ξέρει τι θέλει να ξοδέψει και πόσο, αν είναι επιχειρηματίας, πόσο κέρδος θέλω να βγάλω. Που και ευτυχώς, ειδικά στον επιχειρηματικό κόσμο, έγιναν όχι πολλά δεχτικοί, ας το πω, σέβονται την άποψη και του αρχιτέκτονα και τι μπορεί να τους προσφέρει. Γι' αυτό είμαστε, θεωρώ, από τους τυχερούς τα τελευταία χρόνια. Θέλω να μου πεις το στάδιο που απολαμβάνεις περισσότερο σε ένα project. Γιατί φαντάζομαι είναι νουλά ο αρχικός το σχεδιασμός, ίδιο. η ιδέα. Η αρχή. Η εξέλιξη της αρχικής ιδέας. Ναι. Αν δεις να αλλάξει τούτο στην πορεία, να σου αλλάξουν κάποια πράγματα, τελικά αν το θέλω, τελικά το κάνουμε. Είναι και το νόημα του αρχικού σχέδιου του concept design. Είναι για να αρχίσεις να επικοινωνείς με το χρήστη, πελάτη, για να εξελίξεις κάτι πιο τεχνικό που είναι να κατασκευαστεί. Ναι. Αλλά η διαδικασία του concept είναι έτσι, πιο παραγωγική, ας το πούμε, και πιο ωραία για τον αρχιτέκτονα. Η πίεση που έχει το κάθε project, πόσο σε αγχώνει, ειδικά με τα deadlines, φαντάζομαι επειδή. Πίεση υπάρχει σε όλα τα έργα, για κάθε έργο, κάθε μέρα. Ναι. Έναν απόφευκτον κακό. Και δυστυχώς οι αρχιτέκτονες που η φύση μας πάντα είμαστε να προλάβω τον deadline. Πάντα συμβαίνει σε όλα τα έργα. Γιατί επηρεάζονται και πολλοί κλάδοι μεταξύ τους. Δηλαδή να τελειώσει το ένα και να έρθει το άλλο, να έρθει το επόμενο. Υπάρχουν τόσοι πολλοί συνεργάτες που ασχολούνται για να ολοκληρωθεί μια δουλειά. Που των στατικών, των ηλεκτρολόγων, των μηχανολόγων που πρέπει να γίνουν οι μελέτες σε πιο περίπλοκα έργα. Μπορεί να μπούμε και στις μέχρι 15 ειδικότητες που πρέπει να συνεργαστούν για να βγει το τελικό αποτέλεσμα και να παραδώσει στο εργοτάξιο έναν τεχνικό πλέον σχέδιο κατασκευαστικό. Που πάντα υπάρχει τούτη πέφτεις έξω στο χρονοδιάγραμμα και στην αρχική σου πρόβλεψη. Η πίεση και το άγχος φέρνει και νεύρα, φέρνει και θυμό, φέρνει και τσακωμούς. Πάντα ζωντανή η διαδικασία της δουλειάς μας. Ναι. Δεν υπάρχει ποτέ ηρεμή εργασία. Εντάξει, ισχύει επειδή όλοι οι τομείς ταιριάζουν μεταξύ τους, ενώ για να τελειώσει ο ένας πρέπει να ξεκινήσει ο άλλος. Φαντάζομαι όλοι είστε στο ίδιο σημείο. Ναι. Θέλω να μου πεις και με το κομμάτι της τεχνολογίας. Έχουμε δει το AI να ξεφεύγει στο κομμάτι που ήρθε τα τελευταία 1-2 χρόνια πολλά δυναμικά, το πόσο μπορεί να επηρεάσει η ανάπτυξη τεχνολογίας στη δική σας τη δουλειά. Κάνει την πιο εύκολη, η πιο τεχνολογία, δύσκολη. όπως σε όλους τους τομείς, είναι κακή ή καλή. Η
τεχνολογία εξαρτάται το τι θα σου προσφέρει στη δουλειά σου, το πόσο σωστά θα χρησιμοποιήσει. Υπάρχει το κομμάτι στη διαδικασία της αρχιτεκτονικής εργασίας που είναι απαραίτητη τεχνολογία. Υπάρχει όμως και το κομμάτι που πρέπει να το δεις πιο πολλά σαν επιστήμονας, όχι να μου το βγάλει ένα πρόγραμμα. Στον αρχικό σχεδιασμό. Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσεις μόνο τεχνολογικά εργαλεία όπως είναι το AI για να καταλάβω τι θέλει ο Κωνσταντίνος ή πώς τούτους τους χώρους που θέλει μπορώ να τους συντάξω. Αλλά στο να παρουσιάσω του Κωνσταντίνου μια εικόνα, να καταλάβει πριν να χτιστεί Ένα αποτέλεσμα, να το αντιληφθεί, να το ζήσει σε κάποια μορφή. Και ειδικά στο να κατασκευαστεί κάποιον, είναι απαραίτητη τεχνολογία. Ναι. Δεν μπορούμε χωρίς την τεχνολογία. Έχουμε δει όμως το AI να κάνει απίστευτα πράγματα. Δηλαδή, φαντάζομαι ήδη επηρεαστήκαν πάρα πολλοί τομείς από την απίστευτη άνοδο του AI. Αγχώνησε το γεγονός ότι μπορεί να του βάλεις κάμε μου έναν τέτοιο ώρα σχέδιο και να σου το βγάλει ακριβώς κτλ. Μπορώ από τη μία χώνει, αλλά ούτε και να υπάρξει τούτο και να υπάρξει και η κακή χρήση του AI. Θα υπάρξει και η καλή χρήση του AI. Δηλαδή το βγάλε μου ένα σχέδιο το οποίο είναι έναν ανεξάρτητο που τις ανάγκες του χρήστη, που το πορτοφόλι του χρήστη ή του επιχειρηματία, δεν νομίζω ότι μου προσφέρει κάτι. Τούτα είναι κάποιες πληροφορίες που πρέπει να τις δώκω στο οποιοδήποτε τεχνολογικό πρόγραμμα. Σωστό. Για να μου βγάλει ένα αποτέλεσμα. Ναι. Ακούμε πάρα πολύ συχνά για τη βιώσιμη, την πράσινη, την αρχιτεκτονική, που φαντάζομαι πολλοί δεν γνωρίζουν. Και εγώ πιάνω τον εαυτό μου, διάβασα για να καταλάβω τι είναι το κομμάτι. Πες μας λίγα λόγια για το... Τυχαίνει αν το μεταπτυχιακό μου η βιοκλιματική αρχιτεκτονική. Είναι ένας τομέας που επενδύει σχεδόν όλος ο κόσμος και εμείς πρέπει να αρχίσουμε να το βλέπουμε και πιο ζεστά και όχι μόνο σαν δείχτες. Κατάφερα να το βάλω ενεργειακή κλάση τάδε. Πλέον υπάρχει και το κομμάτι της βιώσιμης, όχι μόνο της πράσινης αρχιτεκτονικής, στο θέμα ανακύκλωσης υλικών, επαναχρησιμοποίησης υλικών, να μην σπαταλούμε φυσικούς πόρους, το να μειώσουμε την εξάρτησή μας από την ενέργεια, είτε εγκληματισμός είτε θέρμανση, με τη σωστή χρήση των υλικών, τους σωστούς προσανατολισμούς, τα σωστά πάχη των τοιχοποιιών, των ανοιγμάτων μας. Θεωρώ ότι πρέπει να είναι πρωταρχική έννοια του αρχιτέκτονα το να σχεδιάσει μέσα αρχές της βιωσιμότητας και της βιοκλιματικής αρχιτεκτονικής. Και να το εξηγήσει και στον εκάστοτε που είναι απέναντί του για να καταλάβει τι είναι τούτο. Αν δεν το καταλάβει στην αρχή, να το νιώσει στο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα. Οι Κυπραίοι μαθαίνουν, ξέρουν, ζητούν σου. Πλέον ακούν οι Κυπραίοι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι κακός πελάτης ο Κυπραίος στον αρχιτέκτονα. Τα τελευταία 15-20 χρόνια έχουν γίνει πιο έξυπνοι σε όλους τους τομείς, όχι μόνο στην αρχιτεκτονική. Δηλαδή, πάω για να χτίσω κάτι, να πάω να ακούσω τον αρχιτέκτονα. Θα του πω του αρχιτέκτονα, θέλω το έτσι, άρεσε μου. Υπάρχουν και τώρα παραδείγματα, αλλά πλέον είναι πιο εκπαιδευμένοι. Δηλαδή, βλέπεις σε όλους τους τομείς ότι ο Κυπραίος προσπαθεί να ακολουθεί τους ειδικούς. Αν θέλει μια νομική συμβουλή να πάει σε δικηγόρο, θα ανοίξει Σωστό, ναι. τον Google να βρει μια απάντηση. Θέλει οικονομική συμβουλή, θα πληρώσει να πάει σε ένα λογιστή να την πάρει. Τούτο βοηθά και θεωρώ ότι πλέον ο Κυπραίος ταξιδεύει πάρα πολλά και βλέπει και το διαδίκτυο μπορεί να βοηθήσει λίγο στο να πάρει εικόνα. Θεωρώ ένα από τα καλά και του διαδικτύου στο κομμάτι τούτο. Φαντάζεσαι την Πάφο και γενικότερα την Κύπρο, να σου πω εγώ, 20 χρόνια μετά. Θα ήθελες, ας πούμε, να έχει μια εικόνα συγκεκριμένη. Έχεις κάτι στο μυαλό σου? Θα ήθελα και έχω κάτι πολλά συγκεκριμένο, ας πούμε, που θεωρώ ότι πρέπει να τακτοποιηθεί η Πάφος. Γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια. Έχουμε το προζύμι, που είναι το φυσικό περιβάλλον, που θεωρώ ότι είναι από τα καλύτερα στην Κύπρο. Ναι.
Υπάρχει το ανάγλυφο, η θάλασσα, βουνών, πράσινων. Αν πω και στην ευρύτερη περιοχή της Πάφου, την επαρχία Πάφου, υπάρχουν και διαφορετικά τοπία, που έναν πιο ξηρό, σε έναν πιο δασόδες, σε έναν είτε βουνών, είτε κοντά στη θάλασσα, πεδιάδα, υπάρχει τούτη την αλλαγή. Που υπάρχει μια σωστή διαχείριση και ένα σωστό όραμα, μπορεί να γίνει κάτι το μοναδικό, ένας μοναδικός προορισμός. Ήδη είναι μια πολλά καλή και ποιοτική πόλη να ζεις. Το ότι τα πάντα βρίσκονται κοντά μας στα 10 λεπτά, ειδικά στην πόλη. Υπάρχει τούτη ευκολία το να μετακινηθείς, να πάεις στη δουλειά σου, στο σπίτι σου. Η ευκολία και η χωρίς πρόγραμμα απόφαση να βγεις έξω ή βρεις τυχαία ένα φίλο σου που δεν χρειάζεται να κλείσεις 10 μέρες ραντεβού. Να πιάσεις το μωρό σου από σχολείο το μεσημέρι, να πάει να φάεις στο σπίτι σου το μεσημέρι, να ξεκουραστεί, να ξαναπεστρέψεις δουλειά. Τούτα πρέπει να τα διατηρήσουμε σαν πόλη. Να μην τα χάσουμε. Γιατί είναι τούτα που μας προσφέρουν ποιότητα. Είναι μόνο το να γίνει όμορφη η πόλη. Είναι να, γίνει και, να παραμείνει είτε να εξελιχθεί και χρηστικά. Να με χάσει την ταυτότητα. Να με χάσει την ταυτότητα. Το εύκολο. Ναι. Δηλαδή, οι πλήστοι, ειδικά στην ηλικία μας, Κωνσταντίνο, και οι πιο μικροί που ήρθαν πίσω στην Πάφο για να εργαστούν, ειδικά οι νέοι, που είναι μήνα, ας πούμε, στους χώρους που πήγαν να σπουδάσουν, στις πόλεις να σπουδάσουν, είναι για την καλή ζωή, την ποιότητα ζωής που επιστρέψει. Ισχύει. Και εγώ, επειδή βλέπω διαφορές με Πάφο Λευκοσία, υπάρχει τεράστια διαφορά στην Πάφο. Υπάρχει το οποίο είχαμε και πριν 15 χρόνια και πριν 20 χρόνια. Τούτη η αυθεντικότητα, το απλό σε σχέση με άλλες πόλεις που είναι όλοι σε κατάσταση πανικού να τα προλάβουν όλα και πρέπει να προστατεύσουμε το. Πρέπει να μην το χάσουμε. Επειδή κλείνουμε σιγά σιγά, δεν μπορώ να μην σε ρωτήσω και για έναν έργο που θέλεις τόσο πολλά να κάνεις. Κάτι το οποίο, ένα project που φαντάζεσαι, θέλω να αφήσω κάτι συγκεκριμένο. Υπάρχει κάτι στο μυαλό σου? Κάτι συγκεκριμένο πάντα για έναν αρχιτέκτονα. Το έργο, επειδή υπάρχει πλέον και πολυπλοκότητα και διάφορες μορφές, υπάρχουν τα έργα που προβολής, είτε τα τουριστικά, είτε τα μεγάλα κτίρια. Υπάρχει και η έννοια της κατοικίας, πόσο και αν την υποτυπωμένο πυρήνας της κοινωνίας η κατοικία. Αλλά θεωρώ πάντα ένας αρχιτέκτονας, αν καταφέρει στη ζωή του να κερδίσει κάποιο διαγωνισμό, είτε να μπει σε ένα έργο πιο κοινωνικού χαρακτήρα, που να έχει προσφορά προς τον συνάνθρωπο του, νομίζω ότι να τον στιγματίσει, να τον θυμάται πολλά έντονα. Πόσο σημαντικά είναι τα βραβεία για έναν αρχιτέκτονα? Η αναγνώριση, η επιβράβευση. Είναι η αναγνώριση ο κόπος σου βασικά και η επιβράβευση της προσπάθειας και της δουλειάς που γίνεται. Γιατί πολλοί νόμιζουν ότι η αρχιτεκτονική είναι εύφυτη, δεν είναι εύφυτη, ούτε η αισθητική είναι εύφυτη. Ενώ όλα αποτέλεσμα και γνώση και προσπάθειας. Και μια συνεχόμενη εξέλιξη. Συνεχόμενη, πρέπει να είσαι πάντα σύγχρονος. Δεν μπορεί να εφησυχαστείς σε ό,τι έμαθες ή είδες πριν 10-15 χρόνια. Γι' αυτό πρέπει να έχεις και την επαφή με την πιο νέα γενιά, που να σε ιντρικάρει στις ιδέες, στην εξέλιξη, στην τεχνολογία. Και πάντα πρέπει να είσαι σύγχρονος στην εποχή σου. Θα επιδιώξεις να έχεις συναναστροφές με πιο νέους αρχιτέκτονες ηλικιακά που ξεκινούν τώρα? Είναι η δομή του γραφείου μας, το είναι η αρχή μας. Έρχονται παιδιά που μηνίσκουν, μεγαλώνουν στο γραφείο, μπαίνουν νέοι και υπάρχει τούτος ο κύκλος στη συνέχεια που με ευχαριστεί ιδιαίτερα. Βλέπεις νέα μυαλά, βλέπεις νέες. Νέα και αξιόλογα με φοβερές ιδέες. Απλά λείπει τους η εμπειρία. Και για που έρχονται οι πιο μεγάλοι στο γραφείο να τους προσφέρουν την εμπειρία και να πιάσουν και το προζύμι της φρέσκας ιδέας, της νέας προσέγγισης, να το εξελίξουν σε κάτι πραγματικό και κατασκευάσιμο. Βλέπεις όραμα στους νέους αρχιτέκτονες? Στους πλήστους, ναι, βλέπω. Δυστυχώς όμως υπάρχει και μια μερίδα που δυσκολεύεται να προσαρμοστεί με τα δεδομένα. Ή θεωρεί ότι είναι ένας εύκολος τομέας που άλλα περιμένει και άλλα βρίσκει και απογοητεύεται. Η αρχιτεκτονική θέλει προσπάθεια.
Θέλει χρόνια, θέλει εμπειρία για να καταξιωθείς σαν αρχιτέκτονας και να μπορείς να θεωρείς τον εαυτό σου ότι μπορεί να αναλάβω ένα σημαντικό έργο, ένα project. Θέλεις εικόνες, θέλεις εμπειρία, θέλεις τριβή, όχι μόνο στο σχέδιο και στο εργοτάξιο. Να καταλάβεις τα υλικά, να καταλάβεις εκείνους που κάνουν εκείνα που σχεδιάζεις. Το ένα κομμάτι είναι να σχεδιάζεις, το άλλο είναι να μπορεί να κατασκευαστεί. Σωστό. Οι νέοι, μια μικρή μερίδα, δεν μπορώ να πω οι περισσότεροι, απαγοητεύονται από την δομή του επαγγέλματος μας στην Κύπρο. Περιμένουν συνήθως να είναι Περιμένουν πιο εύκολο και πιο γλίωρο. Βιάζονται. Ναι. Δεν υπάρχει νομίζω σε κανέναν τομέα θα γίνεις που την πρώτη μέρα ο επαγγελματίας, να έχω τη δική μου επιχείρηση, να ευραβημένα τα έργα μου. Θέλει προσπάθεια, θέλει χρόνια και θέλει πολλή δουλειά. Ποιο είναι το λάθος που κάνουν οι νέοι επαγγελματίες, το πρώτο λάθος που κάνουν? Βιάζονται. Η βιασύνη. Θεωρώ ότι ο νέος αρχιτέκτονας πρέπει να σταθεί σε ένα γραφείο που έχει εμπειρίες, που θεωρεί ότι μπορεί να του προσφέρει εμπειρίες. Ακόμα και να μείνει στο ίδιο το γραφείο με κάποιον ειδικό καθεστώς που να έχει τους δικούς του πελάτες και να μην είναι η έννοια του να πάω να κάνω κάτι δικό μου την επόμενη και να μην δημιουργηθούν πολλά μικρά γραφεία. Θέλουμε το πιο μεγάλο όγκο, την συνεργασία πολλών σε ένα γραφείο για να υπάρχει έτσι μια ανώτερο επίπεδο δουλειά. Έτσι είναι. Όλοι μαζί για ένα καλό αποτέλεσμα. Και κλείνοντας, αν σου έλεγα να επιλέξεις ένα νέο project, έναν τεράστιο κόμπλεξ με κτίρια κτλ. Ή μια κατοικία. Φαντάζομαι τι θα μου πεις τώρα, ξέρω τι θα μου πεις, αλλά υπάρχει πάντα σκέψη στο τι να επιλέξω να κάνω. Του το βρίσκεις, να το επιλέγεις. Ναι. Έχει το κάθε... Τη χάρη του και το challenge. Έχει τη χάρη του, έχει την ομορφιά του. Είναι εντελώς διαφορετική προσέγγιση στο ένα κομμάτι, εντελώς διαφορετική προσέγγιση στο άλλο κομμάτι. Ναι. Αν δεν ήσουν σήμερα αρχιτέκτονας. Πάλι αρχιτέκτονας, νομίζω. Νομίζω δεν τα καταφέρω να κάνω κάτι άλλο. Ναι. Γι' αυτό θεωρώ ότι τούτο θα ξαναεπέλεγα να κάνω. Η επιτυχία για σένα? Η αναγνώριση από τους χρήστες. Δηλαδή το να στραφείς πίσω σε έναν έργο που έκαμες και να βρεις το χρήστη με χαμόγελο, με ευχαρίστηση και να τον βλέπεις ότι όντως περνά καλά σε αυτόν τον χώρο, δεν είναι βασανισμένος, δεν είναι ταλαιπωρημένος, είναι η μεγαλύτερη ηθική ικανοποίηση. Δηλαδή είναι το παράσιμο, πως συγκρίνει με τίποτε. Που περνάς έξω από τα έργα σου οδηγώντας και περνάς έξω από ένα έργο που έκαμες εσύ. Βλέπω όλες τις βλακίες που έκανα. Εντάξει, εννοείς. Και σαν άποψη το κάνουμε τούτο. Εν καλά ένας αρχιτέκτονας να κάνει αυτοκριτική. Να μην αυτολιβανίζεται. Κάθε φορά, σίγουρα, πάντα κάνουμε όπως είπα πριν, λάθη. Πρέπει να βλέπει τα λάθη έτσι ώστε στο επόμενο και στο επόμενο να μειώνονται, να μειωλία. Ναι. Και κλείνοντας, συγκινήθηκες ποτέ με κάποιον έργο σου, έκλαψες ποτέ με κάποιον έργο σου? Όχι, είμαι τόσο συναισθηματικός. Ναι. Αρέσκει μου η αρχιτεκτονική, αρέσκει μου η διαδικασία. Και ξαναλέω, είναι με το ίδιο το έργο που συγκινούμε, ας το πω, συγκινούμε τον χρήστη, γιατί η αρχιτεκτονική είναι ανθρωπιστική σπουδή. Ναι. Θεωρώ ότι την αρχιτεκτονική κάνουμε για τον άνθρωπο. Είτε να ζήσει ένας άνθρωπος, είτε να δουλέψει, είτε για να διασκεδάσει. Το πώς περνά ο άνθρωπος σε τον χώρο είναι αυτό που σου διά την ευχαριστήση και συγκίνηση. Μάλιστα. Θα μπορούσαμε να μιλούμε πάρα πολλές ώρες ακόμα. Αλήθεια, ο τομέας ο δικός σας εξελίσσεται συνεχώς, καινούργια πράγματα συνεχώς. Βλέπουμε και στο αποτέλεσμα το πόσο εξελίσσεται το επάγγελμα σας. Δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι πριν κλείσουμε. Κάτι ιδιαίτερο να πω, εγώ ευχαριστώ που με κάλεσες. Η αρχιτεκτονική όντως είναι ένα μεγάλο φάσμα, δεν μπορεί να καλυφθεί σε μια ώρα. Και πάντα έτσι ένα ρευστό θέμα, πάντα συζητήσιμο και πάντα υπάρχει και μια σύγκρουση των κόσμων στην αρχιτεκτονική. Ναι.
Είναι κάτι που μπορείς να μιλάς όχι ώρες και μέρες και να μην καταλήγεις πουθενά. Σωστό, σωστό. Εγώ να σου ευχηθώ και εσύ αλλά και η ομάδα σου, γιατί είστε μια ωραία ομάδα που δημιουργείτε τούτα όλα τα πράγματα στην Πάφο, να συνεχίσετε με τόσο δημιουργικό τρόπο και όρεξη, γιατί όντως κάνετε πολλά ωραία πράγματα. Αν μπείτε και στη σελίδα θα δουν τη δουλειά σας. Και μόνο δημιουργικότητα να ευχηθώ και υγεία σε ό,τι έχετε βάλει στο νου σας. Ευχαριστούμε πολύ. Η ομάδα είναι κάτι πολύ σημαντικό, Κωνσταντίνο. Δηλαδή, και οι νέοι να το ξέρουν ότι η ομαδική δουλειά κανένας δεν στέκει μόνος του. Η ομάδα είναι πολύ σημαντικό κομμάτι. Οι ομάδες κάνουν τη διαφορά. Λοιπόν, καλή συνέχεια. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ.